Κύριε ταξίαρχε. Ενημερώθηκα για το αίτημά σου. Αυτό που ζητάς απαγορεύεται. Το παιδί. Θέλω το παιδί, κύριε ταξίαρχε. Σαν Έλληνας και πατέρας σε καταλαβαίνω. Αλλά εκτελώ διαταγές. Πού είναι τώρα? Το θέλω πίσω. Πεντάρφανο. Εγώ το μεγάλωσα. Εγώ το έδωσα στην πατρίδα. Έχω στείλει σήμα στο αρχηγείο. Δεν αλλάζεις τώρα. Δεν φεύγω χωρίς το παιδί. Μονάχο εγγόνι. Θα αποδοθούν τιμές στην Καστοριά. Θα έχει παρέα τους άλλους 20. Τι να τις κάνω τις τιμές? Έπεσε με δόξα. Ποια δόξα? Δεν είναι πόλεμος ετούτο που μας βρήκε, κύριε ταξίαρχε. Ντροπή είναι. Έλληνες να του φεκάνε Έλληνες. Θέλω να το κοιτέψω στο χωριό. Τον περιμένει όλο το χωριό. Δεν γυρίζω μονάχος. Το σπίτι μου καμένο. Να έχω έναν τάφο να πηγαίνω. Δεν έχω τρόπο να σου στείλω. Έχω εγώ τρόπο. Έξω έχω το κάρο. Ο καγός! Να μην φύγει το Τζέιμς. Κόλλιας Σιρογιάννης. Εδώ είναι.